Επιστροφή στις εκβολές του Ηλισσού, στα έργα που γίνονται εδώ στο ύψος της Ποσειδώνος, στη Νέα Γέφυρα, όπου καταστράφηκε η παλαιά πέτρινη πεντάτοξη ιστορική γέφυρα του Ηλισσού και αντικαταστάθηκε με μια σύγχρονη γέφυρα, όπου αυτές τις μέρες τραβάνε τα νερά που είχαν μπει από τη θάλασσα μέσα και το θέαμα είναι αποκαρδιωτικό, έχει μείνει λάσπη, μυρίζει κοπριά και χιλιάδες ψάρια έχουν πεθάνει και αποσυντίθενται εντός της Κήτης. Εδώ μέσα στα λασπόνερα, τα πολύ βρώμικα αυτά νερά. Εδώ βλέπουμε τα ψάρια. Άπειρα, όλα νεκρά. Εδώ με τον αυγουστιάτικο ήλιο από πάνω να τα ψήνει, να αποσυντίθεται μέσα στις λάσπες εδώ και τα βουρκόνερα. Εντός αστικού ιστού, μπροστά μας το Μοσχάτο, σχολείο, ανοίγουν και σε λίγες μέρες, και εδώ οι πολυκατοικίες από τη μεριά της Καλιθέας. Νεκρά ψάρια εδώ επιπλέουν στο νερό και εδώ οι άνθρωποι βάζουν αντλίες για να πάρουν και αυτά τα νερά μακριά από εδώ την περιοχή για να συνεχίσουν τα έργα. Άπειρα σκουπίδια, πλαστικά, μπουκάλια, αφρολέξ, κουβάδες εδώ πέρα. Εδώ είμαστε ακριβώς πάνω από τη γέφυρα, από τη μεριά της Καλιθέας βέβαια. Η καινούργια άσφαλτος έχει δοθεί πριν, εδώ μέσα στον Αύγουστο δόθηκε σε κυκλοφορία η οδός. Παρ' όλα αυτά το έργο δεν έχει τελειώσει και τα έργα είναι σε εξέλιξη. Ήρθαμε εδώ από την περιοχή του τραμ τώρα, που ήταν η μοναδική πρόσβαση για όσο χρόνο δεν υπήρχε εδώ η γέφυρα. Από εδώ περνάγανε παιδιά, ντιλιβεράδες, μηχανάκια για πολύ καιρό, γιατί δεν υπήρξε καμία πρόνοια διάσχεσης σε αυτή την περιοχή κατά τη διάρκεια των έργων. Πάμε να δούμε την κατάτη περιοχή. Εδώ η εικόνα είναι ακόμα πιο αποκαλυπτική. Χιλιάδες νεκρά ψάρια και εκατοντάδες μικρότερα, εκατοντάδες νεκρά, να μην πούμε χιλιάδες, χίλια θα είναι σίγουρα βέβαια, και πάρα πολλά μικρά ζωντανά ακόμα κολυμπάνε και προσπαθούν να διασωθούν ανάμεσα εδώ μέσα σε αυτή τη μικρή λιμνούλα κατά τη διάρκεια των έργων. Καμία πρόνοια για την απομάκρυνση όλης αυτής της ιχθυοπανίδας εδώ. Και πέρα από το περιβαλλοντικό πρόβλημα είναι και υγειονομικό πλέον. Όλα αυτά εδώ σαπίζουν στον αυγουστιάτικο, κάτω από τον αυγουστιάτικο ήλιο εδώ στην περιοχή. Από εδώ είναι η πρόσβαση, η ράμπα πρόσβασης που έρχονται εδώ οι αντλίες. Τα βρωμόνερα από αποχετεύσεις μυρίζουν, σαν να είναι από αποχέτευση, πολύ σκούρα, σαν να έχουν μέσα πετρέλαια, λάδια. Εδώ ένα πλάνο προς τα Ανάντι, Καλιθέα, Μοσχάτο, το αυλάκι του Ηλισσού. Εμείς είμαστε ακριβώς τώρα πάνω στη γέφυρα του τραμ, μπροστά μας η γέφυρα του Ηλισσού, η νέα τρίτοξη, η οποία είναι πιο στενή από την παλαιά. Η παλαιά ήταν πεντάτοξη, αυτή είναι τρίτοξη και πήγαινε μέχρι εκεί και μέχρι εκεί. Και τώρα η καινούργια πηγαίνει μέχρι εκεί, το αριστερό άκρο όπως το κοιτάμε, και μέχρι εδώ το δεξί. Είναι δηλαδή αυτή εδώ είναι η γέφυρα τώρα, ενώ παλαιότερα ήταν, δεν μπορούμε να το δείξουμε και με το χέρι, από εκεί μέχρι εκεί. Βέβαια έχει μεγαλώσει σε ύψος, αλλά όπως έχουμε πει και σε παλαιότερα βίντεο, γενικότερα οι μελέτες εδώ που γίνονται είναι πάντα υπολογίζουν κυβικά τσιμέντο και σπάνια κοιτάνε κάτι άλλο, όπως π.χ. τη βιοποικιλότητα εδώ ή την ιστορικότητα της περιοχής, τη γέφυρα που γκρεμίστηκε. Και τώρα το θέμα είναι αυτά όλα τα νεκρά ψάρια, αυτή η υγειονομική βόμβα και τα βρωμόνερα που είναι αποπνικτική ατμόσφαιρα που αποπνέουν εδώ στην περιοχή.